είμαστε σε μια τόσο πυκνοκατοικημένη πόλη. Όλα τα μπαλκόνια, άμα τα παρατηρήσεις, είναι σαν να... Ό,τι μου κέντριζε το ενδιαφέρον στην περιοχή, απλώς το τραβούσα. Είναι μια πολύ ωραία δράση. Απολαμβάνουμε τον ήλιο, τη θάλασσα, γνωρίζουμε ανθρώπους και είναι για καλό σκοπό. Ήταν μια συναρπαστική εμπειρία, πάρα πολύ δημιουργική, πάρα πολύ μεγάλη και έντονη σύνδεση με τους ανθρώπους. Μας καλωσόρισαν, τους καλοδεχθήκαμε, τους φωτογραφίσαμε, όλα με αγάπη και με σεβασμό απέναντι ο ένας στον άλλον και απέναντι στη θρησκεία τους. Ήταν ένα εκπληκτικό πράγμα, οι εικόνες νομίζω ότι είναι πανέμορφες. Πάρα πολύ δυνατό συναίσθημα, όλο αυτό που ένιωσα. Δεν το έχω ξαναζήσει, ούτε έχω ξαναέρθει σε τέτοιο περιβάλλον ποτέ και νομίζω ότι θα το θυμάμαι για πάντα. Ήταν μια εμπειρία πολύ δυνατή και ήταν όλο συγκλονιστικό αυτό που ζήσαμε σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.